Τα επόμενα λεπτά θα μιλήσουμε για ένα επαναστατικό τρόπο να δημιουργήσουμε εισόδημα από την τουριστική βιομηχανία με τη βοήθεια του διαδικτύου. Η επιχειρηματική ιδέα για την οποία θα μιλήσουμε είναι πρωτοποριακή, καινούρια. Είμαστε από τους πρώτους στην Ελλάδα και τον κόσμο που τη μαθαίνουμε και συνδυάζει τις μεγαλύτερες και ταχύτερα αναπτυσσόμενες βιομηχανίες και τάσεις της αγοράς. Αν είσαι άνθρωπος φιλόδοξος που ψάχνει για μια ευκαιρία, προτείνω να δεις προσεκτικά αυτό το βίντεο. Οπότε κλείσε το τηλεφωνό σου, φτιάξε ένα καφέ και συγκεντρώσου. Πιθανότατα αυτό που θα δεις είναι από τα σημαντικότερα πράγματα που έχεις ακούσει ποτέ στη ζωή σου. Ποια 7 στοιχεία συνδυάζει μια καλή επιχειρηματική ιδέα? Πρώτον, πρέπει να έχει προϊόν ανελαστική ζήτηση, να μην είναι δηλαδή ένα προϊόν που καταναλώνουμε μόνο όταν πάει καλά η οικονομία, να κινείται σε πλούσιο εμπορικά χώρο, ο χώρος αυτός να έχει ανωδική τάση, υπάρχουν πλούσιοι εμπορικοί χώροι που συρρυκνώνονται, αυτό δημιουργεί τεράστιες πιέσεις στους νέους επιχειρηματίες. Τέταρτο, να χρησιμοποιεί τεχνολογικά επίκαιρους τρόπους πρόθεσης. Είναι σημαντικό μια επιχείρηση να μπορεί να εκμεταλλευτεί τις δυνατότητες που δίνει η ανάπτυξη του ίντερνετ, για παράδειγμα. Πέμπτο, πρέπει να χρειάζεται μικρό κεφάλαιο, ούτως ώστε κάποιος να μπορεί να ξεκινήσει. Και επίσης πρέπει να έχει χαμηλά λειτουργικά έξοδα, ούτως ώστε ο καινούριος επιχειρηματίας να έχει αρκετό χρόνο προκειμένου να καταφέρει να πετύχει, να μην είναι με την πλάτη στον τοίχο. Έκτο, να μην υπάρχουν γεωγραφικοί περιορισμοί, να έχουμε δηλαδή προοπτική διεθνούς ανάπτυξης. Και έβδομο και σημαντικότερο, να συμβαδίζει με τις τάσεις της αγοράς. Η επιχειρηματική ιδέα για την οποία θα συζητήσουμε περιλαμβάνει όλα τα παραπάνω και συμβαδίζει με τρεις από τις μεγαλύτερες τάσεις της αγοράς. Την ανάπτυξη της τουριστικής βιομηχανίας, το internet marketing και την αυξανόμενη ανάγκη που έχουμε για οικονομική ανεξαρτησία και για να αποκτήσουμε έλεγχο της ζωής μας. Ας ξεκινήσουμε από το τελευταίο. Ο Τζον Πολ Γκετή, ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους που έχουν υπάρξει, είχε πει το 1947 κάτι που σήμερα μας φαίνεται αυτονόητο. Είχε πει: «Δεν θα γίνεις ποτέ πλούσιος δουλεύοντας για κάποιον άλλο». Με αυτό συμφωνούμε όλοι. Δεν έχει αλλάξει από το 1947. Αυτό που έχει αλλάξει όμως είναι ότι η ασφάλεια και η σιγουριά που ένιωθαν όσοι επέλεγαν την υπαλληλική σχέση εργασίας έχει πια χαθεί. Τις προηγούμενες δεκαετίες ήταν συνηθισμένο να ξεκινάει κάποιος τη σταθεροδρομία του σε μια εταιρεία και να συνταξιοδοτείται από εκεί. Δεν θα γινώσουν πλούσιος, αλλά τουλάχιστον είχες το κεφάλι σου ήσυχο. Αυτό πια δεν ισχύει. Όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε όλο τον κόσμο. Οι εργαζόμενοι του μέλλοντος θα αλλάζουν πάνω από 7 εργοδότες, και αυτό είναι στο καλό σενάριο που θα καταφέρουν να βρουν δουλειά. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι την τελευταία δεκαετία οι εταιρείες Fortune 500, αυτές είναι οι 500 μεγαλύτερες εταιρείες του κόσμου, έχουν απολύσει πάνω από 4,4 εκατομμύρια υπαλλήλους. Κάθε δράση παράγει και μια αντίδραση. Εξαιτίας των αλλαγών που περιγράψαμε, όλο και περισσότεροι άνθρωποι επιλέγουν να κάνουν δική τους επιχείρηση. Οι άνθρωποι διαχρονικά προτιμούσαν να δουλεύουν για τον εαυτό τους, να έχουν αίσθηση ελέγχου, να μην έχουν αφεντικό, να κανονίζουν οι ίδιοι το ωράριό τους, να ορίζουν εκείνη τη ζωή τους, να έχουν ελευθερία επιλογών και να έχουν την ελευθερία να προσπαθήσουν να κερδίσουν περισσότερα χρήματα ικανοποιώντας τις φιλοδοξίες τους. Οι περισσότεροι όμως δεν το τολμούσαν. Οι παραδοσιακές επιχειρήσεις χρειάζονται κεφάλαια, εμπεριέχουν μεγάλο ρίσκο και λειτουργούν σε εξαιρετικά ανταγωνιστικό περιβάλλον. Κάπως έτσι δημιουργήθηκαν οι επιχειρήσεις με έδρα το σπίτι. Η ανάπτυξη που γνωρίζουν είναι τεράστια. Κάθε 20 δευτερόλεπτα, μια καινούργια επιχείρηση από το σπίτι ανοίγει κάπου στον κόσμο. Σχεδόν 20.000 καινούργιες επιχειρήσεις από το σπίτι ανοίγουν καθημερινά. Την τελευταία 15 ετία, οι επιχειρήσεις από το σπίτι έχουν αυξηθεί από 6 εκατομμύρια σε 32 εκατομμύρια. Αυτό συνέβη κυρίως λόγω της ανάπτυξης του ίντερνετ και της δημιουργίας των online επιχειρήσεων. Έχοντας online επιχείρηση, μπορείς να δουλεύεις από το σπίτι σου κάνοντας διαλύματα για να παίξεις με τα παιδιά σου, από μια καφετέρια. Το κείμενο για αυτή την παρουσίαση το γράφω από μια καφετέρια, ας πούμε. Μπορείς να δουλεύεις μέχρι και από την παραλία, αν θες. Δεν υπάρχει κανένας γεωγραφικός περιορισμός, αρκεί να μπορείς να συνδεθείς στο ίντερνετ. Επίσης, μπορείς να απευθύνεσαι σε όλο τον κόσμο, δημιουργώντας εισόδημα από όλο τον κόσμο. Η πρώτη τάση λοιπόν είναι η μεγάλη ανάπτυξη που γνωρίζουν οι επιχειρήσεις από το σπίτι και οι επιχειρήσεις με έδρα τον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Η δεύτερη τάση που αναφέραμε είναι το ίντερνετ. Όλοι ξέρουμε ότι το ίντερνετ είναι μεγάλο, να δούμε πόσο μεγάλο είναι και πόσο γρήγορα αναπτύσσεται. Το Facebook έχει 1 δισεκατομμύριο χρήστες, τα 400 εκατομμύρια από αυτούς είναι συνδεδεμένοι στο Facebook για πάνω από μία ώρα καθημερινά. Το Twitter έχει 0,5 δισεκατομμύριο χρήστες, οι οποίοι κατά μέσο όρο κάνουν ένα tweet τη μέρα. Τα διάφορα κοινωνικά δίκτυα σε όλο τον κόσμο
έχουν συγκεντρώσει 2,4 δισεκατομμύρια χρήστες, υπάρχουν πάνω από 630 εκατομμύρια ιστότοποι, παγκόσμιοι υπάρχουν 2,1 δισεκατομμύρια χρήστες του ίντερνετ και το εντυπωσιακότερο όσον αφορά την τάση που υπάρχει είναι ότι το 45% των χρηστών του ίντερνετ είναι κάτω από 25 χρονών. Τα τελευταία 5 χρόνια προσθέθηκαν 1,1 δισεκατομμύρια νέοι χρήστες του διαδικτύου. Η online διαφήμιση παράγει 500 δισεκατομμύρια δολάρια και θα εξελιχθεί μέσα στα επόμενα 5 χρόνια σε βιομηχανία που θα φτάσει το 1 τρισεκατομμύριο δολάρια. Το internet marketing θα γίνει η δεύτερη βιομηχανία παγκοσμίως που θα τζιράρει πάνω από 1 τρισεκατομμύριο δολάρια. Μέχρι σήμερα μόνο μία βιομηχανία έχει ξεπεράσει το 1 τρις. Ποια είναι αυτή? Η τουριστική βιομηχανία, τα ταξίδια. Η τουριστική βιομηχανία είναι η μεγαλύτερη με διαφορά βιομηχανία του κόσμου. Το 90% αυτού του τζίρου γίνεται πλέον online. Ο ρυθμός αύξησης των τουριστών τα τελευταία 50 χρόνια είναι ανωδικός και υπολογίζεται ότι μέχρι το 2020 θα υπάρχουν πάνω από 1,6 δισεκατομμύρια τουρίστες. Πρόσφατα οι G20 αποφάνθηκαν ότι τα ταξίδια και ο τουρισμός είναι ένα μέσο για τη δημιουργία θέσεων εργασίας, την οικονομική ανάπτυξη και την οικονομική άνθηση. Εξάλλου, σε online στατιστική έρευνα, στην ερώτηση τι θα κάνατε αν κερδίζετε το λότο, το 83% απάντησε αυθόρμητα πως θα ταξίδευε όλο τον κόσμο. Αυτό δείχνει πρώτον πως τα ταξίδια τα αγαπάμε και δεύτερον ότι σχεδόν όλοι νιώθουμε ότι δεν ταξιδεύουμε αρκετά. Ανακεφαλαιώνοντας λοιπόν, η ιδέα για την οποία θα μιλήσουμε συνδυάζει το χώρο του τουρισμού, τον πλουσιότερο χώρο παγκοσμίως, το ίντερνετ, τον ταχύτερα αναπτυσσόμενο χώρο που έχει υπάρξει ποτέ, τίποτα δεν μεγαλώνει πιο γρήγορα από το ίντερνετ, και τις επιχειρήσεις από το σπίτι που εκπληρώνουν την ανάγκη των ανθρώπων για οικονομική ανεξαρτησία, χωρίς όμως να υπάρχει μεγάλο ρίσκο, αφού το κεφάλαιο που χρειάζεται είναι ελάχιστο, τα λειτουργικά έξοδα είναι ανύπαρκτα, μια που δεν υπάρχουν υπάλληλοι, δεν υπάρχουν ενίκια κ.ο.κ. Πώς κερδίζουμε χρήματα λοιπόν? Ποιο είναι το οικονομικό πλάνο? Υπάρχουν 9 τρόποι πληρωμής. Εξηγώντας τον πρώτο τρόπο, θα δούμε πώς μπορούμε να έχουμε από σήμερα ένα online ταξιδιωτικό γραφείο και να κερδίζουμε χρήματα από κάθε ταξίδι που κάνουμε εμείς, οι φίλοι μας, οι φίλοι των φίλων μας κ.ο.κ. Με τους υπόλοιπους 8 τρόπους πληρωμών, θα δούμε πώς μπορούμε να αποκτήσουμε άμεσα εισόδημα μέσω ενός ταξιδιωτικού κλαμπ που παρέχει τη δυνατότητα πολυτελών διακοπών με μεγάλες εκπτώσεις, οι οποίες φτάνουν ή και ξεπερνάνε το 65% σε ξενοδοχεία σε όλο τον κόσμο αλλά και στην Ελλάδα. Ο πρώτος τρόπος πληρωμής λοιπόν. Πώς μπορούμε να αποκτήσουμε από σήμερα ένα online ταξιδιωτικό πρακτορείο και να κερδίζουμε χρήματα από αυτό? Κάνοντας κλικ στο κουμπί κάτω αριστερά στην οθόνη σας που λέει ταξιδιωτικό γραφείο, θα εμφανιστεί αυτή η φόρμα. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και τώρα. Συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας, θα προωθηθείτε σε αυτή τη σελίδα. Εκεί θα δοθεί σε εσάς ένα username, ένα password και θα δημιουργηθεί ένα προσωπικό site, ένα δικό σας ταξιδιωτικό γραφείο που θα γράφει μάλιστα και το όνομά σας. Μέσω αυτής της δικής σας σελίδας που θα δημιουργηθεί αυτόματα για εσάς κάνοντας κλικ στο κουμπί που λέει ταξιδιωτικό γραφείο, θα μπορείτε εσείς αλλά και οι γνωστοί σας να κλείνετε εισιτήρια. Οπότε, για κάθε δική μας αγορά αεροπορικών εισιτηρίων, κράτηση ξενοδοχείου, ενοικίαση αυτοκινήτου, κρουαζιέρα ή αγορά πακέτου διακοπών, με τις εταιρείες και τις τιμές που ήδη γνωρίζουμε, δεν μιλάμε για κάποια καινούργια αεροπορική εταιρεία που προσπαθεί να γίνει γνωστή με αυτόν τον τρόπο ή για κάποια καινούργια λυσίδα ξενοδοχείων. Μιλάμε για τις αεροπορικές εταιρείες με τις οποίες θα ταξιδεύαμε έτσι κι αλλιώς, τα ξενοδοχεία στα οποία θα μέναμε έτσι κι αλλιώς. Για κάθε τέτοια κράτηση λοιπόν που κάνουμε εμείς, παίρνουμε το 50% της προμήθειας του ταξιδιωτικού γραφείου σαν επιστροφή χρημάτων. Δεν μιλάμε για πόντους, για μίλια ή κάποιο άλλο περίεργο point system. Μιλάμε για μετρητά χρήματα που θα μπουν στην κάρτα μας. Για κάθε κράτηση που κάνουν οι φίλοι μας, κερδίζουν εκείνοι το 50% και εμείς κερδίζουμε το 10% της προμήθειας που δημιουργείται. Επίσης, κερδίζουμε το 10% από τις κρατήσεις των δικών τους γνωστών, των γνωστών των δικών τους γνωστών και ούτω καθεξής σε 5 επίπεδα βάθους. Οι τιμές που θα βρούμε σε αυτό το online ταξιδιωτικό γραφείο μας δεν είναι εκπτωτικές, είναι τιμές της αγοράς. Παρ' όλα αυτά, δίνεται στα μέλη η εξής εξασφάλιση. Τα περισσότερα ξενοδοχεία έχουν το διακριτικό 110% Best Rate Guarantee.
Αυτό σημαίνει πως αν κάνουμε από εδώ μια κράτηση και βρούμε σε άλλο πρακτορείο καλύτερη τιμή, υποχρούνται να μας επιστρέψουν τη διαφορά, αλλά και 10% επιπλέον, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε κάνει την καλύτερη κράτηση στην καλύτερη τιμή. Βέβαια, ο πρώτος τρόπος πληρωμής χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολύ κόσμο για να αποδώσει. Και συγκριτικά με τους υπόλοιπους τρόπους, δίνει τα λιγότερα χρήματα, μια που οι προμήθειες που προκύπτουν από τις κρατήσεις είναι σχετικά μικρές. Αν δεν συμπληρώσατε τη φόρμα για να δημιουργηθεί αυτό το online ταξιδιωτικό γραφείο για σας, κάντε το τώρα. Η σελίδα στην οποία θα προωθηθείτε, κρατήστε τη ανοιχτή, θα τη χρειαστούμε στη συνέχεια. Θα ανατρέξουμε σε αυτή στη συνέχεια. Οι υπόλοιποι τρόποι πληρωμών δίνουν τη δυνατότητα δημιουργίας άμεσου εισοδήματος. Το προϊόν είναι η συμμετοχή σε ένα κλαμπ που δίνει τη δυνατότητα πολυτελών διακοπών σε όλο τον κόσμο, αλλά και στην Ελλάδα, με εκπτώσεις που όπως είπαμε φτάνουν και ξεπερνούν το 65%. Ουσιαστικά, τα μέλη πληρώνουν κάποια χρήματα, εγγραφή και συνδρομή, για να έχουν το δικαίωμα να επωφελούνται από τις εκπτώσεις που προσφέρονται. Ας δούμε κάποια παραδείγματα. Θα ξεκινήσουμε με ένα παράδειγμα από τη Χαβάη. Για τετράστερο ξενοδοχείο στη Χαβάη, τα μέλη πληρώνουν 318 ευρώ για μία εβδομάδα. Όλες οι τιμές που θα δούμε αναφέρονται σε ολόκληρη τη εβδομάδα, σε μία ολόκληρη εβδομάδα διακοπών, και είναι τιμή αναδωμάτιο. Είτε σε αυτό μείνουν 2 άτομα, είτε 4 άτομα, είτε 6 άτομα. Δεν είναι τιμή ατόμου, ούτε τιμή διανυκτέρευσης. Είναι τιμή για μία ολόκληρη εβδομάδα, για ένα δωμάτιο ανεξάρτητα με το πόσο θα κοιμήσει. Οπότε, για τετράστερο ξενοδοχείο στη Χαβάη, τα μέλη πληρώνουν 318 ευρώ για μια εβδομάδα. Για το ακριβώς ίδιο ξενοδοχείο, ακριβώς τις ίδιες μέρες, ακριβώς τις ίδιες ημερομηνίες, η τιμή της αγοράς είναι 1.174 δολάρια. Αυτό σημαίνει ότι τα μέλη εξοικονομούν 775 δολάρια. Επόμενο παράδειγμα, στα νησιά Cayman για 7 μέρες στο Cobalt Coast Resort, με πρωινό, τιμή για τα μέλη 220 ευρώ, δηλαδή 299 δολάρια, η τιμή της αγοράς είναι 2.260 δολάρια. Εξοικονόμηση για τα μέλη 1.961 δολάρια για μία μόνο εβδομάδα διακοπών. Στη Γαλλική Πολυνησία, στο Club Bali, τιμή στούντιο για τα μέλη 400 ευρώ για μία εβδομάδα. Στα νησιά Fiji, στούντιο 2 δωματίων που κοιμίζει μέχρι 6 άτομα, κοστίζει για μία εβδομάδα 285 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι αν μιλάμε για 6 άτομα, σε κάθε άτομο αντιστοιχούν 49 ευρώ τη εβδομάδα. Δηλαδή, το μέλος και οι φίλοι του, διότι δεν χρειάζεται να είναι όλοι παρέα μέλη, μόνο ένας φτάνει να είναι μέλος, θα πληρώνουν ο καθένας 7 ευρώ την ημέρα για διανυκτέρευση σε τετράστερο ξενοδοχείο στα Φίτζη. Ένα άλλο παράδειγμα, στο David Wallis Hot Springs Hotel που βρίσκεται στην Ελβάδα, η τιμή για τα μέλη είναι 318 ευρώ, δηλαδή σε δολάρια 399 δολάρια, και η τιμή της αγοράς είναι 1.398 δολάρια, τα μέλη δηλαδή εξοικονομούν 999 δολάρια. Για το Palace Residence στην Ιταλία, δωμάτιο πολυτελείας που φιλοξενεί 6 άτομα, κοστίζει 400 ευρώ για μια ολόκληρη εβδομάδα και για τα 6 άτομα, δηλαδή στο κάθε άτομο αναλογούν 9 ευρώ για κάθε διανυκτέρευση. Στα Πουκέ στην Ταϊλάνδη, στο τετράστερο Royal Crown, τα μέλη πληρώνουν 285 ευρώ. Στο Sigma Resort Club, στην Νότια Πατάγια στην Ταϊλάνδη, τα μέλη πληρώνουν για μια ολόκληρη εβδομάδα διακοπών για ένα στούντιο που κοιμίζει 2 άτομα 285 ευρώ. Για διαμονή σε ένα πεντάστερο ξενοδοχείο στην Αυστρία για μια εβδομάδα 520 ευρώ. Και στις Μπαχάμες στην Καραϊβική, στο Ocean Beach και στο Viva Vacation Club, για 2 υπνοδωμάτια σε ξενοδοχείο που έχει πισίνα, γκολφ, ψάρεμα, καζίνο, τένις, scuba diving κ.ο.κ. Τα 6 άτομα για μια εβδομάδα διακοπών θα πληρώσουν 220 ευρώ, δηλαδή 300 δολάρια, που σημαίνει ότι αναλογούν 7,10 δολάρια το άτομο την ημέρα. Αυτά ήταν κάποια παραδείγματα από το εξωτερικό. Να δούμε και κάποια παραδείγματα στην Ελλάδα. Για ένα πολύ γνωστό και πάρα πολύ καλό πεντάστερο ξενοδοχείο στο Ρίο, η τιμή για τα μέλη είναι 375 δολάρια, η τιμή της αγοράς είναι 800 δολάρια, τα μέλη εξοικονομούν 426 δολάρια. Στην Κρήτη και το Λιονίκη Residence, η τιμή για τα μέλη είναι 680 ευρώ, 850 δολάρια για μια εβδομάδα διακοπών, η τιμή της αγοράς είναι 1.074 δολάρια, τα μέλη εξοικονομούν 224 δολάρια. Στο Πύλιο η τιμή για τα μέλη είναι 375 δολάρια, η τιμή της αγοράς 471 δολάρια.
Στη Σκιάθο η τιμή της αγοράς είναι 520 ευρώ, δηλαδή 650 δολάρια. Η τιμή της αγοράς είναι 1134, μιλάμε για ένα πάρα πολύ καλό τετράστερο ξενοδοχείο της Σκιάθου. Τα μέλη εξοικονομούν με μια εβδομάδα διακοπών 484 δολάρια. Για μια εβδομάδα διακοπών τα μέλη πληρώνουν 375 δολάρια. Η τιμή της αγοράς είναι 672 δολάρια. Τα μέλη εξοικονομούν σχεδόν 300 δολάρια, 297 δολάρια. Για ένα επίσης πάρα πολύ καλό και πάρα πολύ γνωστό ξενοδοχείο στο Μαραθώνα, η τιμή για τα μέλη είναι 375 δολάρια για μια ολόκληρη εβδομάδα διακοπών. Η τιμή της αγοράς είναι 851 δολάρια. Τα μέλη μας εξοικονομούν 476 δολάρια με μια εβδομάδα διακοπών. Οπότε αυτό είναι το προϊόν. Πρόσβαση σε εξαιρετικά οικονομικές διακοπές και το δικαίωμα να απολαμβάνουμε τις εκπτώσεις που προσφέρονται. Ποιο είναι το κόστος? Ο πιο συνηθισμένος τρόπος για να αποκτήσει κάποιος πρόσβαση σε τέτοιες εκπτώσεις είναι τα γνωστά εδώ και χρόνια προγράμματα time sharing. Βέβαια, κοστίζουν αρκετές δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Επίσης, οι επιλογές που προσφέρουν είναι λίγες. Εδώ, το κόστος δεν είναι δεκάδες χιλιάδες δολάρια. Πόσο θα άξιζε να πληρώσουμε? Ποια τιμή θα μας συνέφερε ώστε να αποκτήσουμε πρόσβαση σε εκατοντάδες εκπτώσεις σαν αυτές που είδαμε? Υπάρχουν δύο διαφορετικοί τρόποι συμμετοχής, δύο διαφορετικά πακέτα. Το Travel Executive και το Travel Admiral. Για να γίνει κάποιος Admiral, πληρώνει μία μόνο φορά 1.600 δολάρια και από εκεί και πέρα 30 δολάρια το μήνα. Δηλαδή περίπου 1.850 δολάρια ο πρώτος χρόνος και από εκεί και πέρα 360 δολάρια για κάθε χρονιά. Η επιλογή αυτή προσφέρει μεγαλύτερες εκπτώσεις και πολύ περισσότερες επιλογές από τα αντίστοιχα time sharing προγράμματα και σε σύγκριση με τα time sharing προγράμματα το κόστος είναι εξαιρετικά χαμηλό. Και πάλι όμως, για τα ελληνικά δεδομένα, είναι για τους περισσότερους ακριβό. Οπότε δεν θα χρειαστεί να πληρώσετε ούτε καν αυτές τις λίγες χιλιάδες δολάρια. Το πακέτο του Executive, το οποίο επίσης δίνει πολύ μεγάλες εκπτώσεις, κοστίζει μόλις 400 δολάρια το χρόνο. Δηλαδή, σε ευρώ είναι περίπου 300 ευρώ το χρόνο. Τα χρήματα αυτά μπορούμε να τα δώσουμε όλα μαζί ή να πληρώσουμε 100 δολάρια εγγραφή και από το δεύτερο μήνα και μετά 30 δολάρια το μήνα. Κάποιος λοιπόν μπορεί να γίνει μέλος και να ξεκινήσει με μόλις 74 ευρώ. Και το καλύτερο είναι το εξής. Όλα τα παραδείγματα που είδαμε νωρίτερα, οι διακοπές στη Χαβάη με 320 ευρώ, οι διακοπές στα νησιά Κέιμαν με 220 ευρώ, οι διακοπές στα νησιά Φίτζι για 6 άτομα με συνολικό κόστος 285 ευρώ για μια εβδομάδα, οι διακοπές στα Πουκέ, όλα τα παραδείγματα που είδαμε στην αρχή, είναι όλα διαθέσιμα στο πακέτο του Executive. Είναι όλα διαθέσιμα σε κάποιον που πληρώνει το ποσό των 74 ευρώ και από εκεί και πέρα 22 ευρώ το μήνα. Οι Admirals απολαμβάνουν ακόμα μεγαλύτερες εκπτώσεις σε ακόμα περισσότερα και κυρίως πολυτελέστερα θέρετρα σε όλο τον κόσμο. Κάποιος που ξεκινήσει με το Executive, είτε πληρώσει τα 74 ευρώ είτε προπληρώσει τη χρονιά, μπορεί να αναβαθμίσει αν κρίνει ότι τον συμφέρει σε Admiral, πληρώνοντας μόνο τη διαφορά. Δεν υπάρχει κανένας χρονικός περιορισμός στο πότε κάποιος και στο αν κάποιος θα αναβαθμίσει. Οπότε οι περισσότεροι ξεκινάμε με το Executive είτε με τα 100 δολάρια συν 30 δολάρια το μήνα, είτε πληρώνοντας για όλη τη χρονιά τα 400 δολάρια. Είναι παραπάνω από ξεκάθαρο ότι εκμεταλλευόμενοι μια από τις δυνατές προσφορές για μόνο μία εβδομάδα διακοπών το χρόνο, έχουμε κάνει απόσβεση περισσότερο από ένα χρόνο συνδρομής, το οποίο συνολικό κόστος είναι περίπου 275 ευρώ. Δεν υπάρχει πουθενά εκπτωτικό πρόγραμμα διακοπών που να συνδυάζει την πληθώρα επιλογών και την εξαιρετικά χαμηλή τιμή αυτού του προγράμματος. Ας δούμε τώρα τους τρόπους πληρωμής και το πώς μπορούμε να χτίσουμε την επιχείρησή μας. Το δίκτυο αυτό, παρόλο που βασίζεται σε συστάσεις, δεν είναι πυραμίδα. Αναπτύσσεται με τέτοιο τρόπο ώστε κανένας να μην μένει πίσω. Οπότε, όταν γίνουμε μέλος, καταλαμβάνουμε μία θέση στο δίκτυο. Ο επόμενος που θα γίνει μέλος της εταιρείας, από οποιοδήποτε σημείο στον κόσμο, ξεκινάει από κάτω μας. Αυτό για το οποίο συζητάμε είναι ένα πρόγραμμα Internet Marketing, που σημαίνει ότι είναι διαθέσιμο σε όλο τον κόσμο. Οπότε, τα άτομα που θα εισαχθούν από κάτω μας, θα είναι από όλο τον κόσμο. Ο επόμενος που θα ξεκινήσει κάτω από τον τελευταίο άνθρωπο που ξεκίνησε,
ο επόμενος το ίδιο και το καθεξής. Όσο νωρίτερα ξεκινήσουμε, και είμαστε εξαιρετικά τυχεροί διότι είμαστε από τους πρώτους, η εταιρεία ξεκίνησε επίσημα 1η Μαρτίου του 2013, και όσο περισσότερο εργαστούμε προσωπικά, ανεβαίνοντας βαθμίδες, τόσο περισσότερα χρήματα θα κερδίζουμε από αυτό το παγκόσμιο αγωγό μελών που χτίζεται από κάτω μας. Σε βαθμίδες ανεβαίνουμε, βοηθώντας προσωπικές μας συστάσεις να πετύχουν. Το εισόδημα εξαρτάται από τη βαθμίδα μας, οπότε να εξηγήσουμε λίγο ποιες είναι οι βαθμίδες. Ενός αστέρος γίνεται κάποιος απλά γινόμενος μέλος. Οπότε με το που ξεκινάει κάποιος, κατακτάει τον τίτλο του ενός αστέρος, τη βαθμίδα του ενός αστέρος. Δύο αστέρια γίνεται αν εισάγει δύο άτομα. Με το που εισάγει κάποιος δύο άτομα, γίνεται δύο αστέρων. Τριών αστέρων γίνεται όταν έχει δύο άτομα που είναι δύο αστέρων. Τεσσάρων αστέρων γίνεται όταν έχει δύο άτομα που είναι τριών αστέρων. Πέντε αστέρων γίνεται όταν έχει δύο άτομα που είναι τεσσάρων αστέρων και ούτω καθεξής. Όλες αυτές οι βαθμίδες έχουν και προϋπόθεση πόντων. Αναλυτικά μπορείτε να δείτε στη σελίδα που έχετε κρατήσει ανοιχτή, στον backup σας τις προϋποθέσεις, θα τις αναφέρουμε και στη συνέχεια. Οπότε έτσι χτίζεται αυτό το δίκτυο, αυτές είναι οι βαθμίδες. Να δούμε τώρα αναλυτικά τους υπόλοιπους τρόπους πληρωμής. Είπαμε, ο πρώτος τρόπος πληρωμής είναι αυτό το ταξιδιωτικό γραφείο, από το οποίο μπορούμε εμείς και οι φίλοι μας να κάνουμε κρατήσεις και να κερδίζουμε προμήθειες. Ο δεύτερος τρόπος πληρωμής έχει να κάνει με προμήθειες λιανικής, αν κάποιος θέλει και επιλέξει να πουλήσει σε πελάτες λιανικής κάποιο από τα πακέτα διακοπών. Δεν θα το αναλύσουμε τώρα αυτό ιδιαίτερα. Ο τρίτος τρόπος πληρωμής ονομάζεται training bonus και λέει το εξής. Για τους πρώτους 10 ανθρώπους που εισάγονται κάτω από εμάς στον αγωγό, δικαιούμαστε εφάπαξ $1 από τον κάθε ένα από αυτούς, είτε είναι από άλλη ομάδα, είτε από άλλη πόλη, είτε από άλλη χώρα. Πρακτικά, κάθε ένας από εμάς που ξεκινάει κερδίζει μέσα σε λίγες ώρες ή μέρες $10. Ο τέταρτος τρόπος πληρωμής ονομάζεται Fast Start Bonus και λέει το εξής. Για κάθε άτομο που εισάγουμε προσωπικά, δικαιούμαστε FAPAX $25. Να διευκρινίσω τι θα πει προσωπικά. Αυτό, όπως είπαμε, είναι ένα πρόγραμμα Internet Marketing. Αυτό σημαίνει ότι ο κωδικός μας είναι παγκόσμιος και ότι μπορούμε να συστήνουμε ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Μάλιστα, ξεκινώντας, αποκτούμε σελίδες σαν αυτή που συμπληρώσατε πριν, τις οποίες μπορούμε να προωθούμε μέσω ίντερνετ σε κυριολεκτικά όλο τον κόσμο. Οποιοσδήποτε συμπληρώσει κάποια από τις φόρμες μας, ανεξάρτητα με το σε ποιο σημείο του κόσμου βρίσκεται, θεωρείται προσωπική σύστασή μας. Ακόμα και αν δεν το έχουμε μιλήσει ποτέ, ακόμα και αν δεν μιλάμε την ίδια γλώσσα με αυτόν, αν γίνει μέλος, θεωρείται προσωπική εγγραφή μας. Για τα άτομα που εισάγουμε προσωπικά, λοιπόν, δικαιούμαστε $25. Από εκεί και πέρα δικαιούμαστε και από 1 μέχρι 7 δολάρια για εγγραφές που γίνονται από την ομάδα μας. Ομάδα μας λέμε τους ανθρώπους που έχουν πηγάσει από εμάς. Αν είμαστε δύο αστέρων, αν δηλαδή έχουμε εισάγει δύο άτομα, δικαιούμαστε $1 για εγγραφές του βάθμου. Αν είμαστε τριών αστέρων, δικαιούμαστε $2. Αν είμαστε τεσσάρων αστέρων, δικαιούμαστε $3. Αν είμαστε πέντε αστέρων, $4 και ούτω καθεξής. Ο πέμπτος τρόπος πληρωμής ονομάζεται appreciation bonus. Εξαιτίας αυτού του τρόπου, σε συνδυασμό με κάποια άλλα bonus, συμβαίνει το εξής. Εισάγοντας 4 άτομα, κάνουμε πλήρη απόσβεση της εγγραφής μας. Επίσης, η συνδρομή μας θα βγαίνει όλοι ή σχεδόν όλοι από τα κέρδη μας. Ουσιαστικά, εισάγοντας μόνο 4 άτομα, συμμετέχουμε δωρεάν αφού πήραμε τα χρήματα της εγγραφής μας πίσω και ουσιαστικά και η συνδρομή, δεν θα πληρώνουμε συνδρομή μας, πρακτικά η συνδρομή μας θα βγαίνει από τα κέρδη μας. Ο έκτος και ο έβδομος τρόπος πληρωμής έχουν το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, διότι αφορούν αυτό το παγκόσμιο αγωγό που χτίζεται από κάτω μας. Με βάση τον έκτο τρόπο πληρωμής, ακόμα και κάποιος που είναι ενός αστέρος, δηλαδή ακόμα και κάποιος που έχει ξεκινήσει και δεν έχει κάνει τίποτα, δεν έχει εισάγει κανέναν, δικαιούται το 1% του τζίρου που δημιουργούν από συνδρομές και από προμήθειες ταξιδιών τα πρώτα 7 άτομα από κάτω του στον αγωγό. Από το επίπεδο των 2 αστέρων και μετά, κάποιος που είναι 2 αστέρων δικαιούται 1% σε βάθος μέχρι να βρεθεί ένας άλλος 2 αστέρων. Κάποιος που είναι 3 αστέρων δικαιούται 2% μέχρι να βρει κάποιον άλλο. Κάποιος που είναι 4 αστέρων 3%. Κάποιος που είναι 5 αστέρων 4%. Και ούτω καθεξής μέχρι να γίνει κάποιος 8 αστέρων και να δικαιούται το 7%. Με βάση τον 7ο τρόπο πληρωμής, δικαιούμαστε επίσης από 1 μέχρι 7% για κάποιο από τον τζίρο που δημιουργείται από κάτω μας. Ας κάνουμε ένα συντηρητικό παράδειγμα για να δούμε τη δυναμική μόνο του 7ου τρόπου πληρωμής. Ας υποθέσουμε πως κάποιος γίνεται σε 6 μήνες 5 αστέρων και υποθέτουμε πως από κάτω του έχει μόνο 4.000 μέλη, παρόλο που αρκετά μέλη που ξεκινήσαμε πριν ένα μήνα
έχουμε πάνω από 1.000 άτομα από κάτω μας. Υποθέτουμε τώρα ότι σε αυτά τα 4.000 άτομα υπάρχουν άλλοι 3 πεντάστεροι. Αυτό προφανώς περιορίζει την κερδοφορία. Αυτά τα 4.000 μέλη, μόνο από τις συνδρομές τους, ακόμα και αν υποθέσουμε ότι κανείς τους δεν ταξίδεψε, πράγμα παράλογο, δημιουργούν τζίρο 120.000 δολάρια, ο οποίος μάλιστα κάθε μήνα αυξάνει, αφού ο αριθμός αυτών των ατόμων μεγαλώνει. Από αυτά τα 120.000 δολάρια που βρίσκονται από κάτω μας, δικαιούμαστε ένα ποσοστό. Σε αυτά τα 120.000 δολάρια, κάποιος που είναι πενταστέρων θα πληρωθεί από 1 μέχρι 4%. Μόνο ο 7ος τρόπος πληρωμής δίνει στο παράδειγμά μας πάνω από 2.000 δολάρια το μήνα και αυτό είναι εισόδημα από όλο τον κόσμο. Το εισόδημα του πεντάστερου πιθανότατα ξεπερνά συνολικά τις 5.000 δολάρια και είναι εισόδημα που προέρχεται από δεκάδες διαφορετικές χώρες με ό,τι εγγύηση δίνει αυτό για τη σταθερότητα και την ασφάλεια αυτού του εισοδήματος. Ο 8ος τρόπος πληρωμής είναι τα matching bonuses. Για κάθε άτομο που έχουμε εισάγει προσωπικά, και πάλι διευκρινίζω ότι προσωπικά δεν σημαίνει από την πόλη μας ή από τη χώρα μας, δικαιούμαστε έξτρα από τα χρήματα που κερδίζουμε, ποσό ίσο με το 10% των αμοιβών που κερδίζουν εκείνοι από τον αγωγό. Οπότε, αν έχουμε συστήσει κάποιον και αυτός κερδίζει από τον αγωγό 100 ευρώ, εμείς δικαιούμαστε έξτρα 10 ευρώ. Αν αυτός κερδίζει 5.000 ευρώ, εμείς δικαιούμαστε 500 ευρώ και ούτω καθεξής. Ο ένατος τρόπος πληρωμής είναι το Leaders Pool. Το 10% των χρημάτων που εισπράττει η εταιρεία από συνδρομές μπαίνει μέσα σε ένα κουμπαρά. Ο κουμπαράς αυτός σπάει στο τέλος του τριμήνου και τα χρήματα που έχει μέσα χωρίζονται σε 5 ίσα μέρη. Ένα από αυτά τα μέρη μοιράζονται μεταξύ τους οι τετράστεροι, ένα οι πεντάστεροι, ένα οι εξάστεροι, ένα οι εφτάστεροι και ένα οι οκτάστεροι. Και πάλι αυτό είναι ένα μπόνους με τεράστια δυναμική, ενδέχεται να ξεπερνά τα 2.000 δολάρια για τους πεντάστερους και από εκεί και πάνω το ποσό γίνεται πραγματικά τεράστιο. Ειδικά για εμάς που ξεκινάμε στην αρχή, υπάρχει άλλος ένας τρόπος δημιουργίας κερδούς. Όσοι καταφέρουμε να εισάγουμε 3 συνεργάτες μέσα στις πρώτες 30 μέρες, θα μοιραστούμε με όλους τους άλλους που πετύχουν αυτό το στόχο το 1% του τζίρου της εταιρείας για ολόκληρο το 2013. Δεν μπορούμε να υπολογίσουμε πόσα χρήματα θα είναι αυτά, μια που δεν γνωρίζουμε πρώτον πώς θα πετύχουν το στόχο και δεύτερον ποιος θα είναι ο τζίρος όλη τη χρονιά. Αλλά πάλι ας δούμε ένα υποθετικό παράδειγμα. Αν αυτό το στόχο το πετύχουν 100 άτομα και ο συνολικός τζίρος εταιρείας είναι 10 εκατομμύρια δολάρια, θα αντιστοιχούν 1.000 δολάρια στον κάθε άνθρωπο που πέτυχε αυτό το στόχο. Τέλος, να εξηγήσουμε τι είναι το Cut of Day και με ποια σειρά γίνεται η τοποθέτηση των μελών στον αγωγό. Όταν συμπληρώσατε τη φόρμα που σας οδήγησε σε αυτό το back office, συνέβησαν δύο πράγματα. Πρώτον, αποκτήσατε μια προσωπική σελίδα και ένα προσωπικό ταξιδιωτικό γραφείο. Το δεύτερο που συνέβη είναι ότι δεσμεύτηκε για εσάς μια θέση σε αυτό τον παγκόσμιο αγωγό μελών. Αυτή τη θέση που έχει ήδη κρατηθεί για εσάς, την κρατάτε μέχρι Κυριακή ή μέχρι Τετάρτη βράδυ, ανάλογα με το πότε βλέπετε αυτό το βίντεο. Αν δεν έχετε συμπληρώσει αυτή τη φόρμα, κάντε το τώρα, κάνοντας κλικ εκεί που λέει αγωγός, στο άλλο κουμπί που λέει αγωγός. Όταν κάνετε κλικ εκεί, θα εμφανιστεί αυτή η φόρμα. Εκεί, στα δεξιά της οθόνης, μπορείτε να δείτε όλους τους ανθρώπους που έχουν κρατήσει θέση πριν και μετά από εσάς, από όλο τον κόσμο. Τα μέλη σε αυτό το παγκόσμιο αγωγό τοποθετούνται με βάση το πότε προεγγράφηκαν, όχι με βάση το πότε πληρώσανε, υπό την προϋπόθεση ότι μιλάμε για χρονικές περιόδους ανάμεσα σε cut-off days. Οπότε, ανάμεσα δηλαδή σε Τετάρτη και Κυριακή, Κυριακή και Τετάρτη. Οπότε, αν κάνετε προεγγραφή ας πούμε την Πέμπτη και πληρώσετε το Σάββατο, θα τοποθετηθείτε πάνω από όσους προεγγράφηκαν μετά από εσάς, την Παρασκευή ας πούμε, ακόμα και αν πληρώσουν πριν από εσάς. Αν δεν ξεκινήσετε μέχρι το cut-off day, δηλαδή την ερχόμενη Τετάρτη, Κυριακή, ανάλογα με το πότε βλέπετε αυτό το πλάνο, δεν χάνετε το δικαίωμα να ξεκινήσετε αργότερα, μπορείτε να ξεκινήσετε όποτε θέλετε, αλλά χάνετε η θέση σας. Θα κατρακυλήσετε στον πάτο του αγωγού και άνθρωποι που θα ήταν από κάτω σας και θα κερδίζατε εσείς προμήθειες από αυτούς, θα καταλήξουν πάνω από εσάς και θα κερδίζουν εκείνοι προμήθειες από εσάς. Όσο ανεβαίνουμε σε βαθμίδα, όσο ανεβαίνουμε σε αστέρια, τόσο καλύτερα και τόσο βαθύτερα πληρωνόμαστε, ακόμα και σε ό,τι έχει χτιστεί από κάτω μας, στο διάστημα από την προεγγραφή μας
μέχρι την εγγραφή μας, ακόμα και στο διάστημα από την προεγγραφή μας, μέχρι να πληρώσουμε. Κλείνοντας, να πούμε το εξής. Τα ταξίδια δεν είναι άλλο ένα προϊόν. Δεν χρειάζεται να το εξηγήσουμε. Δεν χρειάζεται να πείσουμε κάποιον να το αγοράσει. Δεν χρειάζεται να πείσουμε κάποιον ότι τα ταξίδια είναι ωραία ή ότι θα διασκεδάσει αν πάει διακοπές. Τα ταξίδια τα αγαπάμε και σχεδόν όλοι νιώθουμε ότι δεν έχουμε ταξιδέψει αρκετά. Εξάλλου το προϊόν μας δεν είναι μόνο τα ταξίδια. Εκτός από τα ταξίδια, προϊόν μας είναι και η δυνατότητα να κάνει κάποιος διακοπές που υπό νορμάλ συνθήκες δεν θα μπορούσε να κάνει αν δεν είχε στη διάθεσή του τις εκπτώσεις που του προσφέρουμε. Οπότε, ανακεφαλαιώνοντας, με 74 λεπτά τη μέρα, αυτά τα 30 δολάρια αντιστοιχούν σε 1 δολάριο την ημέρα, που είναι περίπου 74 με 76 λεπτά το ευρώ την ημέρα, αποκτούμε πρώτον εντυπωσιακές εκπτώσεις για εκατοντάδες προορισμούς σε όλο τον κόσμο, σαν αυτές που είδαμε, και δεύτερον, ένα πλήρως λειτουργικό back office, ένα πλήρως λειτουργικό επιχειρηματικό κέντρο, το οποίο αναλαμβάνει να ενημερώνει, να βρίσκει υποψηφίους σε όλο τον κόσμο, να κάνει follow-up σε αυτούς τους υποψηφίους, να κρατάει στατιστικά, να εκπαιδεύει την ομάδα μας, να τιμολογεί, να εισπράττει, να υποστηρίζει εμάς, αλλά και τους συνεργάτες και τους πελάτες του ταξιδιωτικού γραφείου. Και ίσως το σημαντικότερο απ' όλα, είναι η πρώτη φορά που μια εταιρεία με προϊόν ευρείας κατανάλωσης λειτουργεί και είναι διαθέσιμη από το ξεκίνημά της και στην Ελλάδα. Συνήθως στην Ελλάδα έρχονται εταιρείες μετά από κάποια χρόνια ή κάποιες δεκαετίες λειτουργίας. Το launch της εταιρείας έγινε 1η Τρίτου. Εκτός από αυτό, η χώρα μας έχει ένα τεράστιο συγκριτικό πλεονέκτημα. Δέχεται πάνω από 15 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο. Με ό,τι προοπτική και δυνατότητα δίνει αυτό είτε για το κομμάτι των συνδρομών είτε για το κομμάτι του ταξιδιωτικού γραφείου. Είναι εξαιρετικά αμφίβολο αν θα έχουμε ξανά τη δυνατότητα να συμμετέχουμε σε κάτι τόσο δυναμικό από τόσο νωρίς. Ψάχνουμε ανθρώπους φιλόδοξους που θέλουν να δημιουργήσουν άμεσα εισόδημα, που θέλουν να πετύχουν στην προσπάθεια δημιουργίας δικής τους online επιχείρησης. Είμαστε αποφασισμένοι να χτίσουμε αυτό το δίκτυο και ως εκ τούτου είμαστε δεσμευμένοι να βοηθήσουμε όποιον έρθει στην ομάδα μας. Ποτέ κανένα μέλος δεν θα πληρώσει για εκπαίδευση στο δίκτυό μας. Είτε επιλέξετε να χτίσετε αυτό το δίκτυο με τον παραδοσιακό τρόπο, με συγγενείς και φίλους, είτε επιλέξετε να το χτίσετε μέσω ίντερνετ σε όλο τον κόσμο, θα σας μάθουμε δωρεάν ακριβώς με ποιο τρόπο θα μπορέσετε να το κάνετε. Κάντε κλικ τώρα στο κουμπί που λέει αγωγός, ώστε να δημιουργεί το δικό σας online γραφείο. Αν θέλετε να κάνετε ερωτήσεις πριν ξεκινήσετε σε μένα ή στο συνεργάτη μου που σας πρότεινε αυτή τη σελίδα, θα βρείτε τα στοιχεία της επικοινωνίας μας, κάνοντας κλικ εκεί που λέει My Upline Team στο back office σας, ακριβώς εδώ. Οπότε μελετήστε τώρα το back office σας και καλή επιτυχία. Γεια χαρά.